Έλα. Κάποιος να κρατάει την Χάινεξ. Έλα Γιώργο με. Ποια είναι η Χάινεξ? Όταν ξέρω όλα σας. Έλα κι εσύ. Είσαι μέρα βγάζω. Για ποιος το έλα, κρατάω τη Χάινεξ. Ποιος λείπει? Εδώ είναι όλοι. Ασίφ, έλα κι εσύ. Ασίφ, ελάτε εδώ. Ασίφ, ελάτε παιδιά. Πού είναι η Εμμανουέλα? Στον έχεις κάποιο Εμμανουέλα και το σύμβουλο? Γιώργο. Και εσείς και τα κορίτσια. Ελάτε όλες που βοηθάτε, ελάτε εδώ. Όλη η ομάδα. Έλα παιδιά, μια ομάδα, έλα μια τελευταία, με την ομάδα. Μπράβο σας, είστε σπουδαίοι όλοι. Έλα Λαβίνια. Έλα και εσύ Λαβίνια. Ψηλά τα κύπελα, ψηλά τα κύπελα. Πήγαινε και Φωτεινούλα, πήγαινε και αυτό, πήγαινε μικρή. Νίκη, πήγαινε. Εντάξει, εγώ βγάλει όχι μία. Ελάτε. Γιώργο. Μπράβο, συγχαρητήρια. Μπράβο σας παιδιά. Πολύ περήφανοι μας κάνετε, μπράβο σας. Και αθλητές και άλογα και ανεβάτες και προπονητές. Μαράς, πού είναι το Μαράς? Μανώλα που είσαι? Μανώλα. Για 4,5. 4,5. Κάτω το πρόγραμμα τώρα. Πηγαίνετε πιο μπροστά. Πιάστε το από το χαλιτσάρι. Μπράβο παιδιά. Ελάτε πάνω, θέλει να βοήθεια. Πάμε. Πάμε, πάμε, πάμε.